Με ταχύτητα! Φύγε αυτό! Πάμε! Ένας θα πάει μπροστά ένας πίσω ρε παιδιά, ανάποδη κίνηση πρέπει να κάνουμε εκεί. Μπράβο ρε Γουλ! Ναι ρε Γουλά! Όχι! Πάμε, άνοιξε, άνοιξε! Είναι πολύ βρε! Γιώργο, δείτε με, Γιώργο! Δείτε με! Δείτε του Μιχάλη! Ελάτε λίγο Γιάννη, ελάτε λίγο! Δεν πειράζει, Μάικ! Παρακαλώ. Για πόσα άτομα? Για με το πέρα και μπράβο. Ένα μωρέ. Καλό ρε! Ναι ρε! Αμάν! Κοκκούς! Γιώργο! Γιώργο! Κοκκούς! Γιώργο! Πήγαινε πίσω! Πήγαινε! Μπράβο ρε παλικάρι μου! Γιώργακη! Νερό! Offside! Είναι! Offside! Είναι πολύ! Είναι πολύ!